Fotis Sissimopoulos, winner of Spartathlon, and now you are here to show what you can do in 24 hours. How do you feel about tomorrow? Λέει ο Φώτης Σισsimopoulos, λέει ο νικητής του Σπαρτάθλου ήρθε για να δει τι θα κάνει στο 24ωρο. Τι νιώθεις για αύριο? Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ. I'm very happy to be here. Έχω δουλέψει πάρα πολύ, θα έλεγα 4 χρόνια τώρα τις υπεραποστάσεις. I work now 4 years the ultra distance races. Έχω τρέξει 3 φορές στο Σπάρταθλο γιατί είμαι και αθλητής βουνού. I ran 3 times Spartathlon because I'm a mountain runner. Και κάθε φορά κατάφερα και βελτίωνα το χρόνο μου στον αγώνα στο Σπάρταθλο. And every year I make a very good time for the race. Έχω τρέξει άλλη μία φορά 24 ώρες χωρίς να καταφέρω το αποτέλεσμα που ήθελα. I tried another time to run 24 hours in Barcelona, but I didn't have the results that I want. Θεωρώ ότι είμαι έτοιμος, τα πόδια μου είναι έτοιμα, η ψυχολογία μου είναι έτοιμη για το 24ωρο το παγκόσμιο, το ήθελα πάρα πολύ. I believe I'm ready. My psychology is ready, my body is ready, I want this. Θέλω να φερθώ έξυπνα μέσα στον αγώνα. I try to be clever inside the race. Και να πιέσω την κατάλληλη στιγμή να φτάσω στα όρια μου. And to press myself but the right moment to see my limits. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές. I train in that a lot of times. Και πιστεύω να είμαι και λίγο τυχερός και να πάει καλά ο αγώνας, να μου βγει αυτό που θέλω να κάνω. Also, I need lucky to take the results that I want because I train a lot of, but I need luck for this. You were running Spartathlon not so many weeks ago. Do you still feel it in your body and mind? Έχεις τρέξει το Spartathlon πολύ λίγο καιρό πριν. Πιστεύεις ότι αυτό το σώμα σου ακόμα το νιώθει ή το έχεις ξεπεράσει? Σίγουρα, οι μεγάλοι αγώνες σε επηρεάζουν αρκετά. I believe the grand distance they make you change your body. Η προπόνηση μετά το Σπάρταθλο ήταν αρκετά σκληρή με κάποια μικροπροβλήματα. The training after Spartathlon it was harder than before with few problems of course. Είναι αναμενόμενο να συμβαίνουν αυτά, τα περιμένω, είμαι προετοιμασμένος. This is normally, I expect this kind of things, I'm ready for this. Αλλά πιστεύω είμαι καλά προετοιμασμένος και πιστεύω ότι θα δώσω τα πάντα στον αγώνα και δεν νιώθω αυτή τη στιγμή κούραση. Τώρα δεν ξέρω πώς θα μου βγει μες στον αγώνα, αν θα βγει η κούραση από το Σπάρταθλο. I'm very good training, preparing. I don't know how it's gonna be inside to the race. We will see tomorrow, but I am ready for everything. And it will be a fight with the best of the world. Alexander Sorokin has a wonderful world record. Andrei Petrovsky was number 3 over 300. How much do you want to be the second Greek above 300 and take another gold? Θα είναι μια πολύ δυνατή μάχη με τον κάτοχο του παγκοσμίου ρεκόρ, καθώς επίσης και με τον τρίτο που έχει τον Πολωνό. Φυσικά θα έχεις το στόχο να κάνεις κάτι που έχει κάνει ακόμα ένας Έλληνας, να σπάσει τα 300 χιλιόμετρα που είχε ο Γιάννης ο Κούρος. Είναι σπουδαίοι αθλητές και πίστεψέ με, έχει πολύ καλούς αθλητές και πιο πίσω εκτός από τον Πολωνό και από τον Λιθουανό του Σορόκιν. They are great athletes, but also I'm sure they are behind other great athletes and we don't know who is inside in the race and are waiting to see that. Αυτό που ξέρω καλά όμως είναι ότι αυτό που πρέπει να παλέψω είναι ο ίδιος μου εαυτός. But that I say is the fight is with myself, not with the others. Thank you so much and good luck tomorrow. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you.